περιφέρειες και να απαντήσω σε οποιοδήποτε ερώτημα δικό σας που έχει σχέση με τη λειτουργία μας, που έχει σχέση με το πρόγραμμά μας, που έχει σχέση με ό,τι αυτή τη στιγμή διαδραματίζεται εδώ στον νομό οι μαφίες. Θέλω να ευχαριστήσω και τους συναδέλφους νομαρχιακούς συμβούλους, τους αντινομάρχες νομαρχιακούς συμβούλους που είναι σήμερα μαζί μας εδώ. Είναι ένα έργο αυτό που κάναμε στα 4 χρόνια, που κάναμε όλοι μαζί. Μερίδιο έχουν και αυτοί και στα θετικά, αλλά και σε ό,τι δεν μπορέσαμε να αποπερατώσουμε, και θα πούμε το γιατί. Κλείνει λοιπόν ένας κύκλος της αιρετής νομαρχιακής αυτοδιοίκησης με πρώτο αιρετό νομάρχη τον Ανδρέα τον Βλαζάκη, μία τετραετία, 2 τετραετίες στο Γιάννη τον Σπάρτη και μία τετραετία με τον ομιλούντα. Αν βάλουμε κάτω και δούμε τι έχει γίνει σε αυτό το διάστημα, ο καθένας έχει τη δική του άποψη. Εμείς όμως που καθίσαμε και τα είδαμε όλες αυτές τις μέρες, το τι έχει γίνει όλα αυτά τα χρόνια, μπορούμε να πούμε ότι η προσφορά όλων ήταν πολύ σημαντική για τον τόπο μας. Παρά τις δυσκολίες που υπήρχαν, παρά τις όχι πολύ μεγάλες αρμοδιότητες, παρά το ότι διαφορετικά ξεκίνησε ο Καποδίστριας και αλλού κατέληξε, και ο Γιάννης ο Σπάρτης αλλά και ο Ανδρέας ο Βαλζάκης κάνανε πολύ σημαντικό έργο. Το έργο που κάναμε εμείς την τετραετία αυτή θα το δείτε. Αν το κρίνω πολύ αυστηρά, εγώ θα σας έλεγα ότι είναι πολύ σημαντικό. Θα το δείτε και από τα νούμερα, θα το δείτε και από τα έργα που έχουν τελειώσει, με τα έργα που είναι σε εξέλιξη και με τα έργα που είναι και προγραμματισμένα και ενταγμένα. Δεν αφήνουμε τίποτα και δεν θα μιλήσω για τίποτα εδώ ότι θα το κάνουμε, θα γίνει. Δεν μιλώ με το θα. Ό,τι έχετε μπροστά σας είναι πραγματικά τα νούμερα, είναι έργα που έχουν γίνει και πολλά από αυτά, οι περισσότεροι από εσάς τα έχετε επισκεφθεί, τα γνωρίζετε, τα έχουμε αναφέρει. Τώρα, αν υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι δεν θέλουν να τα δούνε, δεν ενδιαφέρθηκαν να μάθουν για αυτά τα έργα, δεν πήγαν να τα δούνε, από εκεί πέρα είναι πρόβλημα δικό τους. Εμείς τα κάναμε, είναι αυτή τη στιγμή στην διάθεση όλων των ημαθιωτών συμπολιτών μας, γιατί για αυτούς τα κάναμε, για αυτόν τον κόσμο που μας ψήφισε, και άσχετα αν τελειώσαν οι εκλογές, άσχετα αν όλα αυτά που κάναμε ο κόσμος τα επικρότησε, γιατί το αποτέλεσμα των εκλογών αυτό έχει δείξει, εγώ κάθομαι σήμερα εδώ απέναντί σας για να ακούσω και την κριτική σας ακόμη αν θα χρειαστεί και τις προτάσεις σας και την αυστηρή κριτική θα έλεγα, για να γίνουμε καλύτεροι στην τετραετία που έρχεται. Αναλαμβάνοντας λοιπόν την πρώτη του μήνα του 2007, αυτό που έπρεπε να κάνουμε ήταν οι καιροί αλλάζουν. Αυτά που θα πω δεν έχουν καμία σχέση με τους συναδέλφους που ήταν πριν από μένα. Οι καιροί αλλάζουν και αυτοί που θα έρθουν μετά από μένα σίγουρα θα είναι καλύτεροι, σίγουρα θα κάνουν περισσότερα, σίγουρα θα κάνουν κάτι διαφορετικό. Είναι λογικό. Αυτό που κάναμε λοιπόν ήταν να εξυγχρονίσουμε όλες τις υπηρεσίες της νομαρχίας με σύγχρονους υπολογιστές, να κάνουμε ευχάριστη την παραμονή και τον χώρο εργασίας όλων των υπαλλήλων της νομαρχίας, αναβαθμίζοντας τα κτίρια με βάψιμο, με άλλη τάση ρεύματος, με νέα γραφεία. Κάναμε να είναι ευχάριστος ο χώρος, να μπορούν να εργαστούν. Είδαμε τις υπηρεσίες μας που στεγάζονται. Όπου χρειάστηκε, εξυγχρονίσαμε τους χώρους, όπου χρειάστηκε, νοικιάσαμε νέους χώρους. Κάναμε εύκολη, θα το ξαναπώ, την πρόσβαση των πολιτών προς αυτές τις υπηρεσίες για να μπορούν να λειτουργούν καλύτερα. Ανοίξαμε τις πόρτες των υπηρεσιών και της νομαρχίας. Θα μου πείτε, δεν ήταν ανοιχτές? Βεβαίως και ήταν. Ο καθένας όμως λειτουργεί όπως αυτός κρίνει. Έβλεπα και βλέπω ακόμη και σήμερα και θα βλέπω για όσα χρόνια πολιτεύομαι καθημερινά όποιο πολίτη ανεβαίνει τα σκαλιά της νομαρχίας και της αυριανής αντιπεριφέρειας. Γιατί πίστευα και πιστεύω ότι όταν κάποιος ξεκινάει από το χωριό του, από το σπίτι του, για να έρθει στον νομάρχη, σίγουρα κάποιο πρόβλημα έχει. Και ο νομάρχης είναι υποχρεωμένος όποια ώρα και να είναι, αυτό πιστεύω εγώ και αυτό έπραξε. Να ανοίξει την πόρτα του, να τον ακούσει
ακόμη και το πρόβλημα που δεν αφορά τις υπηρεσίες της νομαρχίας και όπου μπορεί να παρέμβει να το κάνει. Αυτό λοιπόν το έκανα με την καρδιά μου και θα το κάνω και την επόμενη τετραετία. Σας είχα πει ότι θα μας κρίνετε αυστηρά από την πρώτη του μήνα που αναλάβαμε. Και καλά κάνατε. Εμείς αναλάβαμε και δεν ζητήσαμε χρόνο, καμία ίστοση χρόνου, γιατί όταν ένας νομάρχης που αναλαμβάνει έχει στην νομαρχιακή αυτοδιοίκηση 8 χρόνια και πάει για 12, δεν δικαιολογείται να πει ότι ξέρεις, δώστε μου χρόνο να δω τι θα γίνει, να πώς θα λειτουργήσουμε,